τα οποία μας προσφέρουν μεγάλες επιτυχίες και θα είναι πάρα πολύ περίπτωση. Ο υπόγραφος ήταν, είναι και θα είναι εδώ, χάρη στο τεχνικό επιτελείο και σε όλα τα παιδιά που δουλεύουν για αυτό το καταπληκτικό σύλλογο. Σας εύχομαι τα καλύτερα και ο Θεός να έχει καλά αυτά τα παιδάκια. Γεια σας. Η Γενική Γραμματεία του Ομίλου, κυρία Κώστα Ιωάννα. Εγώ με τη σειρά μου θα σας καλωσορίσω. Είμαστε πολύ ευτυχισμένοι που μπόρεσατε και ήρθατε εδώ στην εκδήλωση για την αθλητική ναυαγοσωστική και αργότερα για τη γιορτούλα μας. Σας εύχομαι ένα καλό καλοκαίρι και ό,τι καλύτερο. Εγώ εκ μέρους των προπονητών του Ομίλου χαίρομαι πάρα πολύ που έχετε δώσει πολύ μεγάλη συμπαράσταση σε αυτή τη διοργάνωση, η οποία είναι μια συνδιοργάνωση της Ελληνικής Ομοσπονδίας Υπορρυχείων Δραστηριοτήτων και του Αθλητικού Ομίλου Υπόκαπου, αλλά και του ΟΠΑΝΤΑ, ο οποίος μας παραχώρησε το κολυμβητήριο και ευχαριστούμε τους ηθήνοντες για αυτό και τη διευθύντρια του κολυμβητηρίου, την κυρία Φωτίου Αθηνά. Το φροντερό σας παρόν σε αυτήν εδώ τη διοργάνωση αποδεικνύει ότι ο όμιλός μας έχει πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή και ότι τα 240 μέλη που είναι ενεργά είναι και πολύ λίγα. Για να αποδείξουν ότι όντως έχουμε ισχυροποιήσει τη θέση μας και την παρουσία μας στο κολυμβητήριο ως ένας ενεργός όμιλος, ο οποίος προσφέρει στον τόπο της Αθήνας. Γιατί εμείς δεν είμαστε τοπικιστές για την γειτονιά, θεωρούμε τον όμιλό μας αθηναϊκό όμιλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους γονείς που ήρθαν εδώ. Και τέλος, θα ήθελα να σας πω ότι ο όμιλός μας σε ημερίδες, πανελλήνια πρωταθλήματα και λοιπές διοργανώσεις έχει κατακτήσει περίπου 20 μετάλλια, τα οποία είναι και ρεκόρ φέτος για τον όμιλο και εύχομαι να πολλαπλασιαστούν και του χρόνου. Με τη δική σας βοήθεια των γονέων που μορφάτε για τα παιδιά σας και τα φέρνετε καθημερινά στο κολυμβητήριο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Στάθη Αβραμίδη, ο οποίος είναι ο Διευθυντής της Αθλητικής Ναυαγοσωστικής και έχει αναλώσει πάρα πολύ χρόνο για αυτό που βλέπετε και για να έρθει εις πέρας μια άρτια διοργάνωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον κύριο Αβραμίδη. Να σας πω ότι αυτή η εκδήλωση είναι υπό την αιγύδα της Ελληνικής Ομοσπονδίας Υποβρύχιας Δραστηριότητας Αθλητικής Αλιείας και του Ιδρύματος της Πριγκίπισσας Σαρλίν Μονακό, η οποία επιχορηγεί όλον αυτόν τον εξοπλισμό για να μπορούμε να κάνουμε δράσεις ασφάλεια στο νερό και αθλητικής ναυαγοσωστικής στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή σας και ελπίζουμε να απολαύσετε αυτή τη δραστηριότητα.